Αγαπητοί συμπατριώτες, καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη η χαρά και περηφάνεια που βρίσκομαι εδώ σήμερα, συγκεντρωμένος, για να συζητήσουμε την ιδέα της έναρξης Συλλόγου Γυναικών που θα εκπροσωπεί τη Βόρεια Ήπειρο, ένα σύλλογο και μη. Ένα σύλλογο που θα ονομάζεται Άσβηστη Φλόγα. Η Βόρεια Ήπειρος είναι μια περιοχή που φιλοξενεί πλούσια ιστορία και πολιτισμό. Γι' αυτό το λόγο χρειάζεται τη φωνή, την ενότητα και την πρωτοβουλία μας. Η Άσβηστη Φλόγα θα αποτελεί ένα χώρο συνάντησης, δημιουργίας και ενδυνάμωσης. Θα είναι ένας σύλλογος που θα αντιπροσωπεύει τις φωνές μας, θα αναδεικτεί τις ιδέες μας και θα προωθεί την αλληλεγγύη μεταξύ μας και την κοινότητά μας. Στο πλαίσιο αυτό, ο Σύλλογος Άσβηστη Φλόγα έχει ως κύριο στόχο να προάγει την φιλανθρωπία, τον πολιτισμό, την λογογραφία και πάνω απ' όλα την ενότητα του λαού μας. Ας ενώσουμε τις δυνάμεις μας, ας φωτίσουμε τον δρόμο μας με τη φλόγα της ενότητας και ας κάνουμε τη διαφορά προς το καλύτερο για τους γύρω μας, αλλά κυρίως για τον τόπο μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε σήμερα. Να ετοιμάζετε το χορευτικό της Δρόπολης, οι οποίοι ταξιδέψανε και ήρθανε σήμερα από τη Βόρειο Ήπειρο. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Και σε λίγο να ετοιμάζετε και ο Σύλλογος Άσβηστη Φλόγα μετά από τη Δρόπολη. Ευχαριστώ πολύ. Μετά θα κάνουμε τις βραβεύσεις. Ευχαριστώ. Θα διασκεδάσουμε ώστε να ετοιμαστεί ο Σύλλογος της Δρόπολης να ετοιμάζεται. Θα διασκεδάσουμε στο κλαρίνο ο Πλανητάρχης, ο Άρχοντας Βασίλης Καλκάρης. Στο τραγούδι ένας και μοναδικός, το αηδόνι του Μεσοποτάμου, Κωνσταντίνος Καλόγερος. Τερόπολης, με την υπέροχη στολή τους. So
μια αναμνηστική φωτογραφία ο Δήμος Νερόπολης μαζί με τα κορίτσια Τσάντζερς της Φλόγας. Και μετά να περάσουμε στη βράβευση και οι επίσημοι καλεσμένοι που ήρθαν να μας κάνουν την τιμή απόψε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Δήμος Νερόπολης θα περάσει λίγο για μια φωτογραφία μαζί με την άσπρη στη Φλόγα. Ευχαριστώ. Κορίτσια, πάρτε θέση όλες και μετά θα ξετυχείτε. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας έκανε απόψε, παρόλο τις υποχρεώσεις που είχε, ήρθε απόψε στο σύλλογο με την έναρξη του συλλόγου η Άσπρη στη Φλόγα. Την ευχαριστούμε πολύ, τιμή και χαρά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ την Πρόεδρο για την πολύ θερμή υποδοχή. Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαστε μαζί. Ξέρετε, κάθε αντάμωμα έχει τη δική του ιστορία ή δημιουργεί μια καινούργια ιστορία. Όταν συναντιόνται οι άνθρωποι, συναντιόνται για να ανταλλάξουν συναισθήματα, παραστάσεις, προβληματισμούς, σκέψεις, αλλά κυρίως συναντιόνται για να γίνουν μια πολύ μεγάλη παρέα. Και αυτό που χρειαζόμαστε στους πολύ δύσκολους καιρούς είναι να γίνουμε μια μεγάλη παρέα, μια μεγάλη συντροφιά, που δεν θα επιτρέπει παιδιά να ακροτηριάζονται σε πολέμους που δεν έχουν καμία λογική. Ποτέ άλλωστε οι πόλεμοι δεν είχαν λογική. Μια μεγάλη παρέα που θα έχει το δικαίωμα να διεκδικήσει ίσους όρους στη ζωή και αξιοπρέπεια για όλους τους ανθρώπους. Μια μεγάλη παρέα που θα βάλει μπροστά τις γυναίκες με την ευαισθησία και το χρώμα, με τη σκέψη της μητέρας, της ευαίσθητης προσέγγισης, του αγγίγματος, για να δώσουν στην ανθρωπότητα μία ευαισθησία που της λείπει. Γι' αυτό λοιπόν χαιρετίζω τη δημιουργία αυτού του συλλόγου, που μου αρέσει πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρε, το όνομά σας. Καταρχήν γιατί είναι φλόγα, που σημαίνει ότι καίει διαρκώς, γιατί είναι και άσβεστη μαζί και δεν ξεχνάει. Δεν ξεχνάει την ιστορία και τον πολιτισμό της Βόρειου Ηπείρου, που είναι για μας αδελφικός τόπος αδελφών ανθρώπων. Αυτό είναι για μας λοιπόν. Είναι ιστορία, είναι πολιτισμός, είναι κομμάτι μας και είναι άσβεστη φλόγα, όπως το λέτε. Με τις γυναίκες μπροστά λοιπόν και όλοι μαζί σε μια πολύ μεγάλη παρέα που θα διακηρύσουμε την ειρήνη, την ισότητα, την αξιοπρέπεια, το σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα, τον πολιτισμό μας και την ιστορία μας, με το σύνθημα «Δεν ξεχνάμε ποτέ και κρατάμε τη φλόγα άσβεστη». Να είστε όλοι καλά, θα είμαι πάντα δίπλα σας, να προχωράτε δυνατά, να χορεύετε όμορφα. Μπράβο στις γυναίκες που χόρευσαν, μπράβο στους άντρες που τις ενθαρρύνετε και εμείς θα είμαστε πάντοτε στη δικιά σας παρέα. Σας ευχαριστούμε πολύ από τα βάθη της καρδιάς μας. Σε γυναίκες που αγωνίζονται, σε γυναίκες που καταφέρνουν πάντα και επιτυχάνουν σε ό,τι βάζουν στόχο. Και βέβαια, αγαπητοί μου Πρόεδρε, δεν θα μπορούσατε να βρείτε πιο επιτυχημένο τίτλο στο καινούργιο σύλλογό σας από αυτόν που επιλέξατε, την άσβεστη φλόγα. Γιατί εσείς είστε που μεταφέρετε την ιστορία, τα ήθη, τα έθιμά μας, την κληρονομιά μας και τα διατηρείτε ζωντανά σαν άσβεστη φλόγα. Και εσείς είστε που ανταπεξήλθατε σε όλες τις δυσκολίες, που ζήσατε καταστάσεις δύσκολες και που επιτύχατε και οι προγονείς σας και εσείς και στην Αλβανία αλλά και στην Ελλάδα, παρά τις όποιες αντιξοότητες, και πρέπει να το πω και ντρέπομαι, και κάποιες ρατσιστικές συμπεριφορές εδώ συμπατριωτών μας. Όμως είμαστε εδώ όλοι μαζί, έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί και τον Δήμαρχο της Νερόπολης από την υπέροχη Δερβίτσανη. Καλωσορίσατε. Σας ευχαριστούμε θερμά και θερμά συγχαρητήρια για το υπέροχο χορευτικό σας και σας περιμένουμε να ξανάρθετε και να μείνετε
σας χαρούμε περισσότερο. Επειδή όμως απόψε είστε εδώ για να διασκεδάσετε, θα σας ευχηθώ καλή διασκέδαση. Βιολέτα, παραμένω δίπλα σας όλα. Να σας διαβάσω και μια επιστολή του βουλευτή του Μάξιμου του Καρακόπουλου για λίγο. Έχει γράψει μεγάλη, αλλά εγώ θα σας τη διαβάσω για λίγο. Σας ευχαριστώ θερμός για την πρόσκληση που να παραβρεθώ στην έναρξη του Συλλόγου Γυναικών Βορειοϊππήρου Θεσσαλίας με την επωνυμία Άσβεστη στη Φλόγα. Δυστυχώς όμως, λόγω της απουσίας μου στο εξωτερικό, ως επικεφαλής πρόσωπος για τον βουλευτή συνέλευση στο Μοναχό της Γερμανίας, δεν θα μπορέσω να είμαι μαζί σας απόψε παρά την επιθυμία μου. Μας λέει τις ευχές τους, μας γνωρίζοντας όμως από προσωπική πείρα, έχει ταξιδέψει στη Βόρειο Ήπειρο με πείσμα και το ήθος των Βορειοπειρωτών. Είμαι βέβαιος ότι όλοι μας λέει δυσκολίες θα ξεπεραστούν και ότι ο ελληνισμός θα μπορέσει να επιθωρήσει και να εκτίμηση. Και πάλι μας εύχεται καλή επιτυχία στις εργασίες μας και να κρατάμε πάντα την άσβεστη φλόγα του πατριωτισμού μας. Με εκτίμηση Μάξιμος Καρακόπουλος. Τον ευχαριστούμε πολύ. Απόψε έχουμε να βραβεύσουμε και 3 άτομα τα οποία έχουν προσφέρει πάρα πολλά για τη Βόρειο Ήπειρο. Πρώτος και κυριότερος είναι ο Δήμαρχος, ο οποίος απόψε, παρόλο που είχε τη γιορτή Κάστανου 2 μέρες, ο Αντώνης ο Γκουντάρας. Θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα. Γι' αυτό, Δήμαρχε, ο κόσμος σε ψηφίζει, σε ξαναψηφίζει. Συνέχεια, Δήμαρχε, ότι το αξίζεις, είσαι άρχοντας. Αν ξέρετε ότι τι έχει προσφέρει ο Αντώνης ο Γκουντάρης για τη Βόρειο Ήπειρο, σας το έχω πει και το ξαναλέω, σόμπες για τα παιδιά να ζεσταθούν, κομπιούτερ, κάδους σκουπιδιών. Πήγα στο χωριό και βρήκα και βλέπω Δήμος Αγιάς, Δήμος Λάρισσας, όλα αυτά από τον Αντώνη τον Γκουντάρα. Και θα σας πω ένα περιστατικό. Ήταν για να πάνε στα Τρίκαλα. Υποσχέθηκαν εκεί πέρα από Παστεργίου 2 παιδικές χαρές. Και λέει έχουν ραντεβού τις 11. Λέει εγώ από τη μία εβδομάδα στην άλλη. Σιγά μη θυμηθεί ο Γκουντάρας, λέω, και πάει στο ραντεβού στα Τρίκαλα. Έρχεται ο Χριστάκης ο Κίτσος και με παίρνει τηλέφωνο. Βιολέτα, τελειώσαμε. Πάμε για τσίπορο στο λιμανάκι. Αυτός είναι ο Αντώνης ο Γκουντάρας. Δεν ξεχνάει ποτέ τη Βόρειο Ήπειρο. Στέλνει και παραστέλνει πράγματα. Γι' αυτό έρχεται και τον τιμάει από τη Δερόπολη ο Δήμαρχος της Δερόπολης να το δώσει αυτό στο βραβείο. Γιατί έχει βοηθήσει και έχει δώσει πολλά. Και δίνει συνέχεια. Το βραβείο στον Αντώνη του Γκουντάρα θα το δώσει ο Δημήτρης ο Τόλης που ταξίδεψε από τη Βόρειο Ήπειρο. Τον ευχαριστούμε. Άρχοντα 7 ψυχές σε λένε. Είσαι αστέρι. Βοηθάς όλο τον κόσμο. Δεν θέλει λόγια, δεν θέλω βράβευση, μου λέει. Δεν θέλω μόνο έργα. Αλλά τέτοιους ανθρώπους πρέπει να τους βραβεύουμε. Αξίζουν. Μεγάλο χειροκρότημα για τους 2 δημάρχους. Καλησπέρα σε όλους, αξιότιμοι βουλευτές της Περιφέρειας Λάρισσας, Περιφέρειας Θεσσαλίας, φίλες και φίλοι. Φίλε, αδερφέ Αντώνη Γκουντάρα, εγώ αυτά τα περίπου 4 χρόνια σε γνώρισα από κοντά. Πραγματικά, όχι με λόγια, όχι με πολιτικές υποσχέσεις. Αυτό που χρειάστηκε ο Δήμος Δερόπολης, ο Δήμος Φινίκης, εγώ το είχα από σένα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ
και είναι τιμή για μένα που παρέδωσα αυτή την πλακέτα σε σένα. Αυτό πρέπει να το έχουν παράδειγμα όλοι οι δήμοι της Ελλάδος, γιατί είμαστε ένα κομμάτι στη Δρόπολη, στο Φινίκι, στη Βόρειο Ήπειρο που κρατάμε θερμοπύλες και δυστυχώς είμαστε λίγο ξεχασμένοι. Εγώ σε ευχαριστώ από καρδιάς για αυτό που έχεις κάνει, για αυτό που συνεχίζεις να κάνεις και είσαι και ο προσωπικός μου σύμβουλος σε όλα αυτά που κάνω. Σε ευχαριστώ πολύ και η συνεργασία μας θα είναι πολύ πιο δυνατή αυτή την πενταετία και με τον Δήμο Αγιάς και με τον Δήμο Λάρισσας. Θέλω να ευχηθώ και συγχαρητήρια στο νέο σύλλογο και να έχουμε πάντα συνεργασίες με το Δήμο Δρόπολης, με το Δήμο Φινίκης και με όλους τους Δήμους και εμείς θα σας καλέσουμε όταν θα κάνουμε τις εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι να περάσουμε μια ωραία βραδιά σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Νομίζω ότι δεν αξίζω τόσο καλά λόγια τα οποία υπόθηκαν. Θεωρώ ότι έκανα το καθήκον μου, αυτό που θα έκανε κάθε σκεπτόμενος Έλληνας όταν βρισκόταν στη δικιά μου τη θέση. Να πάει καλά ο σύλλογος. Νομίζω ότι θα πάει σίγουρα καλά. Δημήτρη, ευχαριστώ και για τα καλά σου λόγια και για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε. Εάν δεν περπατήσει κανένας στα ελληνικά χωριά της Βορείου Ηπείρου, δεν μπορεί να καταλάβει το τι σημαίνει αγώνας, το τι σημαίνει αγωνία, το τι σημαίνει πάθος, να στηριχτεί ο ελληνισμός. Όποιος δεν το έχει κάνει αυτό, δεν μπορεί να μας νιώσει. Και εγώ προσεγγίζω τα θέματα χωρίς κανένα εθνικιστικό στοιχείο. Ξέρουμε απόλυτα το τι συμβαίνει στη Βόρεια Ήπειρο, ξέρουμε απόλυτα πού ανήκει ο Δήμος της Δρόπολης και της Φινίκης. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν διεθνείς συνθήκες που κατοχυρώνουν απόλυτα την διαβίωση των κατοίκων αυτών των περιοχών με τα δικά τους εθνικά χαρακτηριστικά. Πάνω σε αυτό λοιπόν έχουμε όλοι μας υποχρέωση να βοηθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Δεν είμαι εγώ έτυχε να είμαι μπροστά. Είναι η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας, είναι η Περιφερειακή Ένωση των Δήμων Θεσσαλίας, είναι οι βουλευτές του νομού μας, είναι μια σειρά βουλευτών ανά τη χώρα, οι οποίοι πίστεψαν σε αυτόν τον αγώνα, δώσαν τη μάχη για να επανέλθουν τα δικαιώματα σύνταξης των ανθρώπων που ζουν στη Βόρεια Ήπειρο. Είναι ο Δήμος Λάρισσας και ο Σωτήρης ο Βούλγαρης, ο αντιδήμαρχος, ο οποίος και αυτός έχει πάει βιβλία, έχει κάνει κοινωνικό παντοπολείο, έχει μεταφέρει μια τεχνογνωσία από το Δήμο της Λάρισσας εκεί. Και τελικά πρέπει να είμαστε όλοι μας σε αυτόν τον αγώνα για να κρατηθεί εκεί ζωντανός ο ελληνισμός. Τα συγχαρητήρια λοιπόν δεν ανήκουν σε εμάς, αλλά ανήκουν σε όλους εσάς που κρατάτε άσβεστη τη φλόγα του ελληνισμού σε μια άλλη χώρα. Και αυτό θα πρέπει να αποτελέσει και παράδειγμα, αλλά και μια αρχή για την εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση, κύριε βουλευτές, ότι δεν μπορούμε να ξεχνάμε τον ελληνισμό όπου και αν βρίσκεται ανά τη γη. Δίπλα μας λοιπόν υπάρχει μια άλλη Ελλάδα, την οποία οφείλουμε και πρέπει να την υποστηρίξουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, γι' αυτό με τον Δημήτρη και με τον Δήμαρχο της Φινίκης και πολλά χρόνια με τη Λέτα δίνουμε αυτή τη μάχη. Θέλω να ξέρετε ότι λόγια πολλά δεν θα πούμε. Εγώ σας λέω αλήθεια, αισθάνομαι κάπως απόψε. Δεν έχω μάθει να με βραβεύουν, δεν θέλω να με βραβεύουν, γιατί δεν κάνω κάτι το οποίο είναι κάτι διαφορετικό, εξαιρετικό κλπ. Είναι αυτή η υποχρέωσή μου απέναντι σε αυτό το οποίο έχω πιστέψει. Αλλά
Δεν πειράζει, αυτό είναι το λιγότερο. Πρέπει να δημιουργήσουμε σε αυτή τη χώρα έναν ισχυρό σύνδεσμο από ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν μάχες ανά τον κόσμο, δεν είναι μόνο η Δήμη της Βορείου Υπήρου, υπάρχει ελληνισμός παντού, πρέπει να το στηρίξουμε παντού. Όμως, η Βόρεια Ήπειρος είναι ο πρώτος στόχος. Εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Έχει επισκεφτεί πολλές φορές την Βόρεια Ήπειρο και ξέρει πολύ καλά την ιστορία της. Έχει κάνει και το προευρωπαϊκό όλο για βοήθεια για τη Βόρεια Ήπειρο. Ενδιαφέρεται ο Αντώνης ο Κουντάρας. Τον ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας. Θα περάσουμε σε έναν άλλον, αντιδήμαρχο, εκλεκτό. Να ετοιμάζεται. Ο Σωτήρης ο Βούλγαρης, ο οποίος πήγε πολλές φορές στη Βόρεια Ήπειρο, έχει βοηθήσει στα χωριά, του αρέσει η Βόρεια Ήπειρο, έχει πληρώσει βιβλία για τη Βόρεια Ήπειρο για να μάθουν τα δικά μας τα παιδιά, δεν ξέρετε όλη την ιστορία, γι' αυτό είναι ώρα για να τα σας τα πω, το τι έχει κάνει ο Σωτήρης ο Βούλγαρης. Από την τσέπη του πλήρωσε για τα βιβλία. Και εκείνη που αξίζει πολλά συγχαρητήρια και βραβείο είναι και η σύζυγός του, η Χρύσα η Βούλγαρη, η οποία μας έχει βοηθήσει γενικά όλους. Και ποιον δεν έχει βοηθήσει η Χρύσα η Βούλγαρη στα χαρτιά στην Πρόγεια. Ό,τι της έχω ζητήσει, ό,τι βγαίνει αμέσως να μας ειδοποιήσει σε όλα. Την ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μου, τη Χρύσα τη Βούλγαρη. Ο λόγος είναι στο Σωτήρη το Βούλγαρη. Είναι ο άρχοντας που επισκέφθηκε πολλές φορές στη Βόρεια Ήπειρο. Μας έχει βοηθήσει. Δεν ξέρετε όμως και άλλα πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι μυστικό αυτό. Έχει στείλει τροφήματα σε οικογένειες που είναι άπορες, που δεν έχουν ανθρώπους στην Ελλάδα. Αυτός είναι ο Σωτήρης ο Βούλγαρης. Χειροκρότημα λοιπόν. Φίλες και φίλοι, αγαπητή Βιολέτα, συγχαρητήρια για την δημιουργία της άσβηστης φλόγας. Γιατί είναι άσβηστη η φλόγα των ανθρώπων και στη Φινίκη και στη Δρόπολη. Πέρυσι, σαν σήμερα ακριβώς, ήμουνα για δεύτερη φορά στο Δήμο Φινίκης και κάναμε μια διανομή βιβλίων και μάλιστα και στο χωριό σου, όπου μαθητές και δάσκαλοι μας συγκίνησαν πάρα πολύ με την υποδοχή και τη χαρά που πήραν στα χέρια τους βιβλία αρχαίων ελληνικών. Λίγο ησυχία παρακαλώ. Σεβαστείτε λίγο. Στον δρόμο λοιπόν που χαράχτηκε από τους δημάρχους, με μπροστάρι τον φίλο μου τον Αντώνη τον Κουντάρα, στον δρόμο που χαράχτηκε από τους βουλευτές και τους παρόντες και τους άλλους, ακολουθήσαμε από το Δήμο Λαρισαίων και προσπαθήσαμε να κάνουμε μια μεγάλη συνεργασία με το Δήμο Φινίκης, βοηθώντας εκείνες τις άπορες οικογένειες που μας ζητήθηκε από τον ίδιο τον Δήμαρχο τον Περσινό. Και έτσι λοιπόν και επισκεφτήκαμε και μας επισκέφτηκαν, ανοίξαμε ένα διάβλο επικοινωνίας, ελπίζουμε να το κρατήσουμε, ελπίζουμε και η νέα Δημοτική Αρχή που είμαι σίγουρος ότι θα το κάνει σε αυτόν τον δρόμο, θα τον περπατήσει και θα τον κάνει μεγαλύτερο. Είμαστε στη διάθεση όλων να βοηθήσουμε και θέλουμε να αισθάνεται όλος ο ελληνικός πληθυσμός εκεί ότι η Λάρισα είναι δίπλα τους και ότι μπορούμε όλοι μαζί να πετύχουμε περισσότερα πράγματα. Με τιμά ιδιαίτερα το βραβείο το απόψινό. Ίσως έκανα αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε χωρίς να έχουμε την παρακίνηση είτε από τη Βιολέτα είτε από τον δάσκαλο τον κύριο Νίκο του Σκεύη, ο οποίος μου έδωσε πάρα πολλά στοιχεία και αγάπη μεγάλη και στη συνέχεια γνώρισα και την Βιολέτα, να τα κάνουμε μόνοι μας, να πηγαίνουμε παρακάτω και να ξέρουν και εκείνοι ότι εμείς αγαπούμε την Βόρεια Ήπειρο και πιστεύω και ο ελληνισμός εκείνος αγαπά την Ελλάδα και το έχει αποδείξει επανειλημμένα. Συγχαρητήρια λοιπόν και να μείνει άσπιστη φλόγα στις καρδιές όλων μας για καλύτερες μέρες. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το βραβείο αυτό ήταν να το δώσει ο Νίκος του Σκεύης, ο φίλος σας, αλλά λόγω υγείας δεν μπόρεσε απόψε και θα σας το δώσω εγώ, η πρόεδρος της άσπιστης φλόγας. Με πολύ χαρά και τιμή που ήρθατε απόψε εδώ. Και σας ευχαριστούμε που είστε δίπλα μας.
Σε ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα περνάμε σε ένα εκλεκτόν άνθρωπο, φίλος μου πολλά χρόνια, το γνωρίζομαι. Ποιον δεν έχει βοηθήσει, σε ποιον δεν έχει σταθεί. Ρίσκαρε μέχρι και την καριέρα του, για μας, περίοδος του κορονοϊού. Αυτός ο οποίος έδωσε το OK για να έρθουν άτομα από τη Βόρειο Ήπειρο. Όταν κανένας δεν μας δεχότανε, εκείνος που βρέθηκε να υπογράψει ήταν ένας και μοναδικός. Ο διοικητής του νοσοκομείου, Γρηγόρης Βλαχάκης, ο οποίος το ξέρω πάρα πολλά χρόνια, φίλος. Σε ποιον δεν έχει βοηθήσει ο Γρηγόρης? Πού δεν έχει βοηθήσει? Τι χειρουργία? Γρηγόρη κανόνισε, Γρηγόρη εκείνο, Γρηγόρη υποφέρει ο άλλος, Γρηγόρη το άλλο. Είναι πάντα δίπλα μας, δεν μου έχει πει ποτέ όχι. Αυτός είναι ο Γρηγόρης ο Βλαχάκης. Και το κυριότερο ήταν με το θέμα του κορονοϊού. Αυτό που έφερε πρώτο ήταν ο Χαράλαμπος ο Μήτρος. Και το βραβείο θα ήθελα να το δώσει ο Λάπης μαζί με τον ανιψό τον Τιμόθεο, το Ρώση, τα καλύτερα παιδιά. Ο Χαράλαμπος ο Μήτρος ήταν αυτός που έφερε πρώτος τον κορονοϊό. Και ένα περιστατικό που θα σας πω είναι για τον αδερφό του Χαράλαμπου του Μήτρου, ο Βασίλης ο Μήτρος, ο οποίος δεν είχε ούτε κρεβάτι, τίποτα. Μου λέει, Λέτα, δεν έχω, πού θα τον βάλω? Λέω, δεν ξέρω, βάλει στο ράτζο, θα έρθει απόψε εδώ, πρέπει να τον γλιτώσουμε. Τον έφερε και με ασθενοφόρο το πήγε στα Γιάννενα. Αυτός είναι ο Γρηγόρης ο Βλαχάκης. Τον εκτιμώ αφάνταστα γιατί έχει δώσει τα πάντα για τη Βόρειο Ήπειρο. Σε ό,τι του έχω ζητήσει έχει σταθεί δίπλα. Τι χειρουργία, τι δεν έχω λόγια και κουβέντες να πω για αυτόν τον άνθρωπο. Αξίζουν πολλά βραβεία, αλλά εμείς ένα θα σου δώσουμε απόψε. Και την αγάπη μας και την εκτίμησή μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχηθώ τον καινούριο σύλλογο Άσβεστη Φλόγα να έχει επιτυχία σε όλη τη διαδρομή. Δεύτερο, θέλω να ευχαριστήσω ξανά το Σύλλογο που μου έδωσε την ευκαιρία να ευχηθώ και να ευχαριστήσω τον Γρηγόρη τον Βλαχάκη που μας έσωσε τη ζωή μας. Όχι εμένα προσωπικά, πολλούς βορειοϊπηρώτες. Του εύχομαι καλή επιτυχία στη ζωή του, στην καθημερινότητα, υγεία στην οικογένειά του και δεν θα τον ξεχάσουμε ποτέ αυτόν τον άνθρωπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και όλη την προσφορά που μας έδωσε. Καλή επιτυχία. Την πλακέτα την πήρα μαζί με τον Τίμο, γιατί ο Τίμος δουλεύει στο νοσοκομείο και η πλακέτα αυτή είναι για όλους τους εργαζόμενους του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισσας. Σήμερα σε αυτή την εκδήλωση, εγώ το μόνο που έχω να πω είναι πρώτα απ' όλα ότι χαιρετίζω τις υπερήφανες Ελληνίδες και τους υπερήφανους Έλληνες που είναι σήμερα εδώ σε αυτή την εκδήλωση. Σε αυτό το σύλλογο που με το όνομά του στέλνει από σήμερα, από την πρώτη μέρα το μήνυμα ότι η Φλόγα θα μείνει άσβεστη. Για μένα είναι μεγάλη μου τιμή, αυτή η βράβευση είναι μεγάλη τιμή που την παίρνω από εσάς, από όλους εσάς που είσαστε τα αδέρφια μας, ό,τι έχετε τραβήξει όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ στους μεγαλύτερους, στις μεγαλύτερες ηλικίες. Γιατί ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μπορέσανε και βγάλανε τις επόμενες γενιές που σήμερα είναι εδώ στη Λάρισα και φτιάχνουν συλλόγους και κρατάνε άσβεστη τη Φλόγα, μεταφέρουν το μήνυμα του πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού, της ορθόδοξης παράδοσης από γενιά σε γενιά. Συγχαρητήρια στους μεγαλύτερους. Κάποιοι από αυτούς δεν μπορούν να είναι σήμερα ανάμεσά μας, γιατί κάποιοι είναι στο σπίτι ή είναι στο νοσοκομείο μας ή σε κάποιο άλλο νοσοκομείο, αλλά ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι όλους εσάς
σας έκαναν σήμερα να είσαστε σήμερα ανάμεσα σε εμάς και να στέλνουμε μηνύματα στην επόμενη γενιά. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι είσαστε εδώ και θα ήθελα να αναφερθώ στους ανθρώπους του νοσοκομείου όπως είναι ο Τίμος, που τις δύσκολες περιόδους του κορονοϊού κράτησαν τη Λάρισα όρθια και έφεραν την υγεία στην περιοχή. Ζήσαμε στιγμές πολέμου, δύσκολες στιγμές, όπου είχαμε τη συμπαράσταση όλων των Λαρισαίων. Και οι Λαρισαίοι δεν ξεχωρίζανε. Οι Λαρισαίοι προσφέραν την βοήθειά τους ανεξάρτητα ποιος ήταν στο νοσοκομείο. Και αυτό το κάνανε με πίστη και αγάπη προς τον συνάνθρωπο. Το γεγονός ότι κάποιοι συμπολίτες μας περνούσαν εκείνα τα βράδια τα σύνορα με χαρτιά του Γενικού Νοσοκομείου, για μας είναι υπερηφάνεια, Δήμαρχε. Και αν χρειαστεί θα το ξανακάνουμε. Σας λέει η Λέτα ότι ρισκάραμε. Θα ξαναρισκάρουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό ο κύριος Κέλλας και η κυρία Λιακούλη είναι εδώ ανάμεσά μας και ξέρουν τι κάνουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θερμά συγχαρητήρια, Λέτα. Συνεχίστε τόσο δυνατά. Εμείς ευχαριστούμε πολύ που σε έχουμε δίπλα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μεγάλο χειροκρότημα θα ήθελα, παρακαλώ. Μας τιμάει με την παρουσία τους απόψε και ο Δημοτικός Σύμβουλος Θανάσης Ριζέλας. Ένας και μοναδικός άρχοντας. Θανάση, θέλεις και εσύ να πεις μια καλησπέρα? Καλησπέρα σας. Θέλω να απευθύνω τους χαιρετισμούς του νέου Δημάρχου Λάρισας, του Θανάση του Μαμάκου. Θεωρήστε δεδομένη την παρουσία. Και να μην επαναλάβω τώρα ότι είπαν πριν από μένα, να πω μόνο να καλωσορίσω τον Δήμαρχο και τους ανθρώπους της Ζερόπολης που είναι στην Λάρισα, στην Λάρισα. Να σας συγχαρώ για την πορεία σας στην πόλη τόσα χρόνια. Είστε όλοι νοικοκυρέοι, είστε παράδειγμα πρόοδου και αφήνετε ένα λαμπρό στίγμα στην πόλη μας. Από εκεί και πέρα η μητέρα πατρίδα, η Ελλάδα, ό,τι και να κάνει για τη Βόρεια Ήπειρο, πάντα θα είναι λίγο. Αξίζεται πολύ περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε πολύ για τη συμμετοχή του Ζήση, του Γρηγορίου. Πώς είναι Ζήση, πού πήγες? Έφυγε. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Δεν νομίζω να ξέχασε κάποιον άλλον. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Ήθελα να αναφερθώ. Τα κορίτσια του συλλόγου του χορευτικό φτιάξαν με τα χεράκια τους χειροποίητες πίτες. Διάφορες. Τις ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και λαγμούς απόψε, τα οποία και τα δώρα αυτά πάλι τα κορίτσια τα αγοράσανε και τα πήραν από μόνος. Τις ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι δίπλα μου σε ό,τι λέω, τις έχω δίπλα μου. Τις ευχαριστώ και είμαι περήφανη για αυτές. Έχουμε και κρασιά. Με το σήμα του συλλόγου μας θα περάσουμε, θα σας δώσουμε. Είναι προσφορά του Βασίλη του Πάνου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την έρευνα του συλλόγου μας. Σε λίγο θα είναι και αυτός εδώ. Σας ευχαριστώ που ήρθατε όλοι απόψε εδώ. Καλά να περάσουμε.